Μαζί μας έχουμε σήμερα τον κύριο Κώστα Λαγουβάρδο, Διευθυντή Ερευνών στο Εθνικό Αστροσκοπείο Αθηνών, συνειδητής του Μετεό.gr. Καλώς ήρθατε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Σας βλέπουμε συχνά που μιλάτε, ενημερώνετε και τον κόσμο πάρα πολύ. Αλλά λίγα πράγματα για εσάς πρώτα. Ποιος είναι ο Κώστας Λαγουβάρδος, πώς και ξεκινήσατε με αυτό το ενδιαφέρον να σπουδάζετε, πώς σας προσέλκυσε όλος αυτός ο τομέας? Εντάξει, μερικά πράγματα γίνονται και από τύχη. Εγώ ξεκίνησα στο πρώτο έτος να είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο, αλλά δεν μου άρεσε και αποφάσισα να πάω στο φυσικό. Οπότε λέω θέλω να γίνω φυσικός. Πολλά χρόνια τώρα όμως αυτό. Είμαι μεγάλος. Και τελειώνοντας το φυσικό, όταν πλέον αρχίσεις και διαλέγεις ποια κατεύθυνση θα πάρεις, η κατεύθυνση της φυσικής ατμόσφαιρας που οδηγεί και στη μετεωρολογία ήταν κάτι το οποίο μου τράβηξε πολύ το ενδιαφέρον. Οπότε ξεκίνησα από εκεί. Μετά προχώρησα να κάνω ένα μάστερ στη μετεωρολογία στη Γαλλία, ένα πολύ καλό σχολείο. Στη συνέχεια και διδακτορικό στη Γαλλία, μια υποτροφία την οποία πήρα από το γαλλικό κράτος, το οποίο το ευγνωμονώ γι' αυτό, γιατί πραγματικά μας έδωσε, σε όσους ήμασταν τότε, πραγματικά τα εφόδια για να γίνουμε καλοί μετεωρολόγοι και να μπορέσουμε μετά να γυρίσουμε στις χώρες μας και να κάνουμε τη δουλειά που κάναμε. Πολύ ενδιαφέρον κλάδος, αλλά και πολύ δύσκολος. Πολλές φορές και εμείς ήδη δεν καταλαβαίνουμε πόσο ακριβή μπορεί να είναι τα δεδομένα, πόσο η πρόγνωση του καιρού ή των συνθηκών μπορεί να είναι όντως αυτό που λέμε στο 100%, στο 80%. Πείτε μας λίγο γι' αυτό, γιατί και εμείς είμαστε έτσι σε μια κατάσταση. Ναι. Κοιτάξτε, η πρόγνωση καιρού ποτέ δεν θα είναι 100% σωστή. Και αυτό είναι και το μεγάλο μας άγχος. Ουσιαστικά προσφέρουμε ένα προϊόν που ξέρουμε ότι έχει σφάλματα μέσα. Είναι λιγότερο όσο περνάει ο καιρός. Επειδή σας είπα, είμαι πολλά χρόνια σε αυτή τη δουλειά. Τα τελευταία 30 χρόνια που έκανα αυτή τη δουλειά έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ τα εργαλεία που έχουμε. Είμαστε πιο έγκυροι. Αλλά ποτέ δεν θα φτάσουμε το 100%. Και αυτό είναι το άγχος μας. Γιατί οι πολίτες, οι άνθρωποι που ακούνε τι καιρό θα κάνει αύριο, θα βρέξει, θέλουν να το πούμε το σωστό. Δεν μπορούμε να το κάνουμε όμως πάντα. Και λυπούμαστε γι' αυτό, αλλά πραγματικά είναι τα όρια της επιστήμης. Αυτό μας αγχώνει βέβαια, γιατί το επαναλαμβάνω ότι προσφέρουμε κάτι, ο άλλος θέλει να ακούσει κάτι για να κανονίσει τις δουλειές του, είτε για αναψυχή, είτε για την πραγματική του δουλειά, αγρότης για παράδειγμα. Και όταν πέφτουμε έξω, που πέφτουμε, αισθανόμαστε άσχημα. Εντάξει, λογικό είναι, αλλά νομίζω, όπως είπατε και εσείς, όσο περνάει ο καιρός και έχουμε και καλύτερα εργαλεία και πιο πολλά δεδομένα. Ακριβώς. Και πιο μεγάλη δυνατότητα να συνθέσουμε τα δεδομένα, γιατί δεν είναι μόνο απλά να τα έχουμε, να έχουμε πρόσβαση. Είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Αυτό που λέμε καμιά φορά ότι ίσως το βραχυπρόθεσμο είναι πιο δύσκολο να το προβλέψουμε από το μακροπρόθεσμο, ισχύει? Ναι, εξαρτάται και από τα φαινόμενα. Λένε κάποιοι καλά δεν μπορεί να προβλέψει τον καιρό των επομένων 2 ωρών. Όταν μιλάμε για παράδειγμα για τοπικές καταιγίδες, ισχυρές καταιγίδες, οι οποίες μπορούν να προκαλέσουν πρόβλημα σε κάποια περιοχή, αλλά επηρεάζουν μια μικρή περιοχή, αυτό είναι δύσκολο να το προβλέψεις ίσως και 1 με 2 ώρες πριν. Μπορούμε πιο εύκολα να μιλήσουμε ότι την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε υψηλές θερμοκρασίες ή θα έχουμε σε 5 μέρες ισχυρό μελτέμι το καλοκαίρι. Αλλά όταν μιλάμε για τη βροχή, όπου εκεί γίνονται και τα περισσότερα σφάλματα, αλλά αυτό είναι και που επηρεάζει τους περισσότερους ανθρώπους, εκεί έχουμε, όπως είπα, τα περισσότερα λάθη. Ειδικά στα τοπικά φαινόμενα όπως οι καταιγίδες, μπορεί να μην μπορέσουμε να δώσουμε μια σωστή πρόγνωση ούτε 1 με 2 ώρες πριν. Εκεί χρησιμοποιείς άλλα εργαλεία, τις παρατηρήσεις, τα ραντάρ που έχεις για να βλέπεις την πραγματική κατάσταση και πώς εξελίσσεται. Τι το κάνει τόσο δύσκολο με τις καταιγίδες? Η τοπικότητα, δηλαδή μπορεί να έχεις αυτό που λέμε να γνωρίζουμε, θα έχουμε αστάθεια, αλλά πού θα εκδηλωθεί η ισχυρότερη καταιγίδα και πού θα έχει τη μεγαλύτερη ύψος βροχής που το πρόβλημα είναι δύσκολο. Όπως επίσης ότι για να κάνουμε πρόγνωση πρέπει να καταλάβουμε, είμαστε φυσικοί όπως είπαμε, τις φυσικές διεργασίες που συμβαίνουν μέσα στα σύννεφα. Και για τη βροχή, γενικά μέσα στην ατμόσφαιρα. Οι διεργασίες που γίνονται μέσα στα σύννεφα, το πώς αλληλεπιδρούν, οι σταγόνες του νερού που είναι στα σύννεφα, οι υδρατμοί, δηλαδή το νερό στην αέρια φάση του, οι παγοκρίσταλλοι, ο πάγος, τα σύννεφα πηγαίνουν πολύ ψηλά, πολύ πάνω είναι παγωμένα, είμαστε κάτω από τους 0 βαθμούς. Όλα αυτά τα σωματίδια αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, δημιουργούν σταγόνες, οι οποίες πιθανότατα πέφτουν από τη βάση του νέφους να εξατμιστούν πριν φτάσουν στο έδαφος, άρα να μην έχουμε βροχή ή να μην εξατμιστούν και να πέσουν σαν βροχή. Δεν έχουμε 100% τη γνώση των διεργασιών, των φυσικών διεργασιών μέσα σε ένα νέφος, όπως επίσης δεν έχουμε όλες τις μετρήσεις που θα θέλαμε για να ξέρουμε πόσο είναι η υγρασία σε διάφορα στρώματα της ατμόσφαιρας, πώς είναι ο άνεμος, πώς είναι η θερμοκρασία, για να εκτιμήσουμε και τη βροχή. Επομένως και στη βροχή γίνονται περισσότερα λάθη. Το γνωρίζουμε μάλιστα όλοι από την προσωπική μας ζωή. Σχετικά με την κλιματική κρίση, που το ακούμε εμείς συχνά, υπάρχει όμως και μια μερίδα του κόσμου που ακόμα δεν το πιστεύει. Βλέπουμε μεγάλες αναλλαγές στο κλίμα, χρόνο με το χρόνο. Αυτό θεωρούμε ότι οφείλεται στην κλιματική αλλαγή, στην κλιματική κρίση, ή είναι ένα μέρος του φυσιολογικού κύκλου που κάνει η θέρμανση στον πλανήτη γενικά? Ναι, η θερμοκρασία μάλλον στον πλανήτη μας έχει φυσιολογικούς κύκλους.
Η διαφορά είναι ότι αυτό που βλέπουμε σαν κλιματική αλλαγή είναι ότι αυτό γίνεται πολύ γρήγορα, σε λίγα χρόνια, λίγες δεκαετίες. Πολύ παλαιότερα, και που το ξέρουμε από μετρήσεις που έχουμε από τον αέρα μέσα στους πάγους, από δέντρα, από τους κορμούς των δέντρων, μπορούμε να εκτιμήσουμε εμέσως τις θερμοκρασίες που επικρατούσαν τότε. Βλέπουμε ότι οι θερμοκρασίες του πλανήτη μας είχαν πολύ μεγάλες αυξομοιώσεις. Δεν συνέβαινε όμως σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Όταν βλέπουμε αλλαγές όπως τώρα, να έχουμε μια αύξηση θερμοκρασίας πάνω από 2 βαθμούς σε κάποιες περιοχές μέσα σε 30 χρόνια, 30 χρόνια κλιματικά είναι μια μικρή περίοδος. Και όμως αρχίζουμε και το βλέπουμε. Το καταγράφουμε και πλέον, γιατί μιλάτε για ανθρώπους που αρνούνται την κλιματική αλλαγή, ναι, αρνούνται και πολλά άλλα πράγματα. Φτάνουμε στην αρνούνται ότι και η γη είναι σφαίρα. Αλλά εμείς λέμε ότι έχουμε τα δεδομένα. Να πω εδώ ότι είμαστε αυτή τη στιγμή στην καλύτερη κατάσταση που είμαστε ποτέ, να έχουμε δεδομένα και μετρήσεις που μας επιτρέπουν να περιγράψουμε και να δούμε τι αλλαγές έχουμε τα τελευταία χρόνια. Είμαστε στην καλύτερη φάση, να το πω έτσι, γνώσης και πρόσβαση σε δεδομένα, ώστε να μπορούμε να εκτιμήσουμε τι σημαίνει κλιματική αλλαγή. Βλέπουμε ότι αυτό όντως και στην Ελλάδα αποδεικνύεται χρόνο με το χρόνο. Έχουμε πιο έντονα καιρικά φαινόμενα. Βέβαια, και πιο συχνά. Αυτά τα καταγράφουμε μάλιστα. Το 2000 και μετά στο αστροσκοπείο ξεκινήσαμε και καταγράφουμε όλα τα έντονα καιρικά φαινόμενα. Και λέμε ότι υπάρχει μια αύξηση περίπου 50% μεταξύ της πρώτης περίοδου 12 ετών στην μεταγραφή με τη δεύτερη δωδεκαετία που φτάνει μέχρι τόσο το τώρα. Πολύ. Ναι, είναι σημαντικό. Και μάλιστα αυτό το βλέπουμε σε όλο τον κόσμο. Άρα τα έντονα καιρικά φαινόμενα που πάντα υπήρχαν στον πλανήτη μας, τώρα γίνονται πιο συχνά και πιο ισχυρά. Ένα παράδειγμα, φαντάζομαι, θα έρθουμε κάποια στιγμή και σε αυτό, ότι έγινε στη Θεσσαλία, που ήταν μια ακραία κατάσταση που δεν είχαμε ξαναδεί ποτέ. Κάθε χρόνο θυμάμαι να λέμε, είναι το πιο ζεστό καλοκαίρι που έχουμε ζήσει. Είναι κάθε χρόνο το πιο ζεστό καλοκαίρι στην Ελλάδα? Δεν είναι το κάθε καλοκαίρι πιο ζεστό από το προηγούμενο. Έχουμε όμως την εξής αλλαγή την τελευταία πενταετία που μας ανησυχεί, για να είμαι ειλικρινής. Έχουμε δει καύσωνες μεγάλης διάρκειας, και όταν λέω καύσωνες μεγάλης διάρκειας πάνω από 10 ημέρες, τα 4 από τα 5 τελευταία καλοκαίρια. Δηλαδή το 2021, το 2023, το 2024 και το 2025 βιώσαμε στη χώρα μας καύσωνες διάρκειας άνω των 10-12 ημερών, με αποκορύφωμα το 2024, που ήταν και το πιο θερμό καλοκαίρι που έχουμε βιώσει ποτέ, με 16 ημέρες καύσωνα. Οπότε δεν είχαμε καύσωνες και στο παρελθόν, προφανώς είχαμε. Αλλά ποτέ δεν ήταν τόσο συχνή χρονικά. Δηλαδή να έχει τόσο μεγάλους καύσωνες σε 4 από τα 5 τελευταία καλοκαίρια. Αυτό δεν είχε ξανασυμβεί ποτέ. Ως καύσωνα θεωρούμε ποια θερμοκρασία εκεί πάνω? Από 37 βαθμούς και πάνω, παρόλο που είναι λίγο αυθαίρετο το όριο, αλλά παίρνουμε τη θερμοκρασία του σώματος και για τουλάχιστον 3 ημέρες. Καύσωνες 3-4 ημερών πάνω από τους 37 βαθμούς θα δούμε σε αρκετές περιοχές το καλοκαίρι. Αυτό όμως που μας καταπονεί και μας δημιουργεί το μεγάλο πρόβλημα είναι οι καύσωνες μεγάλης διάρκειας, γιατί εκεί πλέον συσσωρεύεται πολύ θερμότητα. Η κάθε νύχτα είναι και πιο θερμή από την προηγούμενη και διαπιστώνουμε ένα τεράστιο θέμα που το βλέπουμε κυρίως μέσα στα μεγάλα αστικά κέντρα, οι θερμοκρασίες να παραμένουν πολύ υψηλές και τη νύχτα. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, και πέρσι κάποια στιγμή στις ειδήσεις είχαν δείξει κάποια πλάνα από ταράτσες που τις είχαν απεικονίσει με θερμοκάμερα, νομίζω, και φαινόταν ότι πραγματικά πρέπει να βράζανε ακόμα και το βράδυ. Ναι, είναι αυτό που λέτε? Η θερμοκρασία της επιφάνειας παραμένει πολύ θερμή και τη νύχτα, το βλέπουμε με θερμικές κάμερες, και αυτό επηρεάζει και τη θερμοκρασία του αέρα. Επομένως, όταν έχεις 10-12 ημέρες καύσωνα, όπου μέσα στο κέντρο μιας μεγάλης πόλης όπως η Αθήνα, η θερμοκρασία φτάνει τους 40 βαθμούς το μεσημέρι και το βράδυ δεν πέφτει κάτω από τους 29 με 30 βαθμούς, αυτό είναι κάτι το οποίο καταπονεί πάρα πολύ τον οργανισμό. Ο καύσωνας είναι ένας σιωπηλός κίνδυνος. Ναι, γιατί δεν κάνει το θόρυβο μιας καταιγίδας ή μιας θύελλας, όμως έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργεί πολύ περισσότερα προβλήματα στην ανθρώπινη υγεία από οποιοδήποτε άλλη φυσική καταστροφή που συνδέεται με τον καιρό. Είναι όπως λένε σιωπηλός δολοφόνος. Και επηρεάζει επίσης και άλλους τομείς, όπως για παράδειγμα την αγροτική παραγωγή, η οποία καταπονείται σε πολύ μεγάλο βαθμό από τους καύσωνες μεγάλης διάρκειας. Όταν έχουμε υψηλές θερμοκρασίες στο αέρα, θερμαίνεται πάρα πολύ και η θάλασσα, με επιπτώσεις στα θαλάσσια οικοσυστήματα ή στις καλλιέργειες. Οι καλλιέργειες μυδιών, για παράδειγμα, στο Θερμαϊκό, επλήγησαν πάρα πολύ το 2021 και το 2023-2024 από τους καύσωνες. Πολύ μεγάλη καταστροφή. Είναι πιο ευαίσθητοι σαν οργανισμοί. Ακριβώς. Και όταν η θερμοκρασία φτάνει το 28, 29, 30 βαθμούς, 5-6 βαθμούς πάνω από τις κανονικές θερμοκρασίες, αρχίζουν πλέον και τα πράγματα γίνονται δύσκολα. Αυτές τις καταστάσεις δεν τις βλέπαμε στο παρελθόν. Είναι κάποιες περιοχές στην Ελλάδα που είναι πιο ευάλωτες σε τέτοιους καύσωνες ή συγκεντρώνουν πιο γρήγορα πιο έντονες θερμοκρασίες? Υπάρχουν περιοχές που κλιματολογικά είναι πιο θερμές, όπως είναι ένα μεγάλο μέρος της Θεσσαλίας, της Κεντρικής Μακεδονίας. Σκεφτόμαστε είναι λίγο βόρεια, αλλά είναι πολύ ζεστό μέρος. Αρκετές περιοχές της Πελοποννήσου, της Ανατολικής και Νότιας Πελοποννήσου, η Νότια Κρήτη, η Ανατολική Ρόδος και η Βιωτή Αυθιότητα και η Αττική.
χωρίς όμως να συνδέεται με τα φυσιολογικά χαρακτηριστικά, το πρόβλημα, το είπαμε και πριν, είναι ότι έχουμε και τις πόλεις να είναι πολύ ζεστές. Εκεί δεν έχει να κάνει τόσο με την γεωγραφική θέση, αλλά με την ύπαρξη μιας πόλης, της μεγάλης συγκέντρωσης κτηρίων. Τα πάντα είναι καλυμμένα από άσφαλτο, από τσιμέντο, από κτίσματα, που επιτρέπουν να συσσωρεύεται θερμότητα και να έχουμε πολύ ψηλές θερμοκρασίες μέρα και νύχτα. Αν γυρνάγαμε το χρόνο πολύ γρήγορα μπροστά για αρκετές δεκαετίες, παίρνοντας ως δεδομένο ότι ακολουθείται η πορεία του κλίματος που έχουμε τώρα, που κάθε χρόνο έχουμε έτσι μια επιδείνωση κατά κάποιο τρόπο, ποιο σενάριο θα ήταν πιο ρεαλιστικό για την Ελλάδα? Όσον αφορά τις θερμοκρασίες, φαντάζομαι. Ναι, και ως συνθήκη. Πολλές φορές έχουμε ακούσει π.χ. και την έννοια της ερημοποίησης. Ερημοποίηση δεν έχουμε δει σε έντονο βαθμό αυτή τη στιγμή, γιατί η ερημοποίηση έχει να κάνει και με τις θερμοκρασίες αλλά και με τις βροχές. Οι βροχές έχουν μια σταθερή τάση τα τελευταία 30 χρόνια τουλάχιστον στη χώρα μας, με καλές και κακές χρονιές βέβαια, οι ξηρές χρονιές και οι υγρές χρονιές. Οι θερμοκρασίες ανεβαίνουν όμως πολύ. Δηλαδή, αυτό που βλέπουμε τα τελευταία 30 χρόνια, ότι κατά μέσον όρο η θερμοκρασία στη χώρα μας, μέσον όρο όλη τη χώρα και όλο τον χρόνο, έχει ανέβει περίπου 1,5 βαθμό. Είναι πολύ. Και μάλιστα κάποιες περιοχές μακριά από τη θάλασσα, όπως η Δυτική Μακεδονία, παρόλο που είναι βόρεια, θερμαίνονται πιο γρήγορα από ό,τι θερμαίνεται για παράδειγμα η Κρήτη. 2 βαθμούς αύξηση θερμοκρασίας τα τελευταία 30 χρόνια στη Δυτική Μακεδονία. Δεν θέλω να πω ότι η Δυτική Μακεδονία είναι πιο ζεστό μέρος από την Κρήτη, αλλά ο ρυθμός αύξησης είναι πολύ πιο έντονος στα δυτικά. Αν συνεχίσουμε λοιπόν έτσι, μπορεί αυτή η διαύξηση των 1,5 με 2 βαθμούς να πάει στους 3 στους 4 βαθμούς μετά από 30-40 χρόνια. Αυτό θα είναι καταστροφικό. Κάτι που συζητιέται αρκετά το τελευταίο διάστημα είναι το φαινόμενο του El Niño και μάλιστα το Super El Niño. Θέλετε να μας πείτε λίγο τι είναι αυτό το φαινόμενο λοιπόν, και αν μας επηρεάζει? Πολύ καλή ερώτηση, γιατί έχω ερωτηθεί πάρα πολλές φορές και ανησυχούν πλέον και απλοί άνθρωποι για το El Niño. Το El Niño είναι ένα φυσικό φαινόμενο το οποίο εμφανίζεται περιοδικά, όχι κάθε 2-3 χρόνια, μπορεί να είναι κάθε 2 χρόνια, κάθε 4 χρόνια. Δεν είναι απόλυτα σταθερή συχνότητα εμφάνισης. Στον Ειρηνικό ωκεανό. Τι συμβαίνει εκεί? Αλλάζουν λίγο οι άνεμοι και αρχίζουν και θερμαίνεται πάρα πολύ η θάλασσα στον Ειρηνικό ωκεανό, που είναι τεράστιος, στην περιοχή που είναι κοντά στον Ισημέρινο, αυτό που λέμε στον τροπικό Ειρηνικό ωκεανό. Και όταν αυτή η θερμοκρασία ξεπεράσει τις κανονικές τιμές πάνω από μισό ή από 1 βαθμό, λέμε ότι είμαστε σε φάση El Niño. Αν φτάσουμε σε μεγαλύτερη αύξηση ακόμα, όπως πιθανότητα να συμβεί το 2026 προς το τέλος, 2 ή 3 βαθμούς πάνω από τα κανονικά, θα μιλάμε για ένα Super El Niño, παρόλο που ο όρος δεν είναι απόλυτα δόκιμος. Τον χρησιμοποιούμε για να καταλαβαίνόμαστε και οι επιστήμονες, αλλά και μιλώντας με τους δημοσιογράφους, με τις αρχές, ότι μιλάμε για μια πολύ σημαντική αλλαγή. Εμάς πώς θα μας επηρεάσει, αν θα μας επηρεάσει? Η εκτίμησή μας ότι είναι, γιατί ακούστηκε και αυτό, για το φετινό καλοκαίρι δεν θα μας επηρεάσει, γιατί έτσι δεν είναι ακόμα σε φάση πολύ μεγάλης ανάπτυξης. Θα αναπτυχθεί, θα φτάσει μάλλον στο maximum την περίοδο του δικού μας χειμώνα, αλλά οι μελέτες έχουν δείξει μέχρι τώρα ότι μας επηρεάζει λίγο. Άρα μην ανησυχούμε από το El Niño. Έχουμε την κλιματική αλλαγή που ήδη αλλάζει τον καιρό και το κλίμα στην περιοχή μας και αυτό νομίζω πρέπει να είναι το κύριο ζήτημα που πρέπει να μας ενδιαφέρει. Στην Ελλάδα έχουμε δει τα τελευταία χρόνια και αρκετούς, λίγους, αλλά για μας φαίνονται αρκετοί, ανεμοστρόβιλους, μικρούς. Στη Χαλκιδική. Ναι. Πάντα είχαμε. Το θέμα είναι ότι πλέον μπορούμε πιο εύκολα να τους φωτογραφίσουμε. Έχουμε όλοι μια φωτογραφική μηχανή στο κινητό μας. Γιατί είναι φαινόμενο que κρατάνε πολύ λίγο. 5-10 λεπτά. Πρέπει να το πετύχεις, να είσαι τυχερός. Εγώ δεν έχω δει ποτέ ζωντανά ανεμοστρόβιλο, και μακριά στη θάλασσα, ενώ έναν υδροσύφωνα, ας πούμε. Αλλά διακινείται πιο εύκολη πληροφορία. Έχουμε πλέον τα μέσα να το φωτογραφίσουμε και να το δούμε. Δεν υπάρχει κάποια επιστημονική μελέτη που να δείχνει ότι υπάρχει μια αύξηση των συχνότητας των ανεμοστροβίλων, των υδροσυφώνων γενικά σε κάποια περιοχή. Στην Ελλάδα, τα τελευταία περίπου 10-15 χρόνια, το πιο ακραίο καιρικό φαινόμενο που έχει καταγραφεί, ποιο θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι? Υπάρχει ένα που ξεχωρίζει ενδεχομένως? Ναι. Ο Ντάνιελ, στη Θεσσαλία. Είναι το πιο ακραίο φαινόμενο που έχουμε δει όσον αφορά βροχοπτώσεις σε διάρκεια συνολικής κακοκαιρίας, σε βροχές σε ημερήσια διάρκεια, σε γεωγραφική έκταση. Είναι πραγματικά κάτι που δεν είχαμε ξαναδεί ποτέ. Έχουμε δει αρκετά και όλοι θυμόμαστε και στις περιοχές μας και άλλες περιοχές που έχουμε διαβάσει για πολύ έντονα φαινόμενα, πολύ ισχυρές βροχές, αλλά εδώ ξεπέρασε οποιαδήποτε άλλη καταγραφή είχαμε ποτέ ως ύψος βροχής και ως έκταση των πολύ έντονων φαινομένων που κάλυψαν σχεδόν όλη την περιφέρεια. Πόσο νερό έριξε? Αν θα μπορούσαμε να το οπτικοποιήσουμε λίγο στο μυαλό μας. Θα σας πω να το οπτικοποιήσουμε. Εκτιμούμε ότι έπεσαν μέσα στο τετραήμερο του Ντάνιελ, στην περιοχή το μεγαλύτερο κομμάτι της περιφέρειας, περίπου 4,5 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα νερό. Πόσο 4,5 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα νερό? Δυσκολεύομαι να τα πω. Δύσκολα, ναι. Είναι περίπου το νερό που καταναλώνουμε
στην Αθήνα, στην Αττική, σε ΙΔΑΠ σε 15 χρόνια. Αυτό είναι σοκαριστικό. Είναι Δηλαδή, σοκαριστικό. δεν νομίζω ότι μπορούμε Μιλάμε να για ποσά νερού τα οποία δεν είχαμε ξαναδεί ποτέ. Υπήρχε κάτι στις συνθήκες που το έκανε τόσο εκρηκτικό αυτό το κοκτέιλ και έπεσε τόσο πολύ νερό? Ναι. Κοιτάξτε, θα συνέβαινε έτσι και αλλιώς ένα τέτοιο φαινόμενο. Δηλαδή, το να έχεις ένα πολύ έντονο, ένα βαθύ βαρωματικό χαμηλό το οποίο δίνει αυτές τις βροχές. Και το ερώτημα μένει, η κλιματική αλλαγή έπαιξε κάποιο ρόλο σε αυτό? Το ψάξαμε. Στο στεθοσκοπείο συνεργασία με συναδέλφους από το Ηνωμένο Βασίλειο, από το εργαστήριο, δηλαδή, αγγλικό συγκεκριμένα πανεπιστήμιο, κοιτάξτε να δούμε ποια είναι η επιπτώση της κλιματικής αλλαγής. Ναι, έπαιξε ρόλο, το έκανε τουλάχιστον 30% πιο ισχυρό από ό,τι αν δεν υπήρχε κλιματική αλλαγή. Και τι σημαίνει αυτό? Το 2023 ήταν επίσης ένα πολύ ζεστό καλοκαίρι. Σωστά. Μόλις είχε τελειώσει το καλοκαίρι, με αρχές Σεπτεμβρίου. Σωστά. Πολύ ψηλές θερμοκρασίες. Και πολλές πυρκαγιές έγινε το καλοκαίρι. Σωστά. Επίσης. Πάρα πολύ ψηλές θερμοκρασίες θάλασσας. Ζεστές θάλασσες. Αυτές εξατμίζουν περισσότερο νερό, τροφοδοτούν περισσότερους υδατμούς στα νέφη, τα σύννεφα, και τα οποία έδωσαν τη βροχή αυτή. Άρα η κλιματική αλλαγή δεν δημιούργησε τον Ντάνιελ, τον έκανε όμως πιο ισχυρό, όπως είπαμε, όπως συμβαίνει σε πολλά άλλα καιρικά φαινόμενα. Και έφτασε σε αυτήν την ακραία συμπεριφορά. Ελπίζω να μην το ξαναζήσουμε, όχι μόνο στη Θεσσαλία και αλλού, γιατί πραγματικά είναι κάτι που το ξέρουμε, εκ του αποτελέσματος έχουμε δει πόσο τεράστιο ήταν αυτή η καταστροφή που έκανε και πόσο, αν θέλετε, άλλαξε και τον τρόπο που βλέπουμε τα έντονα καιρικά φαινόμενα στη χώρα μας. Εσείς που φαντάζομαι συνομιλείτε και με επιστήμονες και από το εξωτερικό και από άλλες χώρες, που εννοείται και σε άλλες χώρες έχουμε δει και έντονα πλημμυρικά φαινόμενα, και στην Ολλανδία και στην Ιταλία έχουμε δει, και στη Γερμανία. Βλέπετε διαφορά στον τρόπο που ανιχνεύονται ή που γίνεται το κομμάτι το επιχειρησιακό, αν θέλετε, για να προστατεύσουμε τον πληθυσμό σε αντίθεση με την Ελλάδα? Ναι, είναι πιο μπροστά. Γενικά στη χώρα μας νομίζω ότι είμαστε λίγο έτσι διστακτικοί στο να αξιοποιήσουμε την επιστημονική έρευνα, και δεν είναι στο μοναδικό τομέα που το κάνουμε αυτό, προς όφελος της κοινωνίας. Το είπαμε νομίζω και νωρίτερα ότι πλέον έχουμε εργαλεία να κάνουμε καλύτερα τη δουλειά μας και να δίνουμε καλύτερες προγνώσεις. Πολύ καλύτερα από ό,τι πριν από 20 χρόνια. Νομίζω πρέπει να το αξιοποιήσουμε αυτό. Έχουμε περισσότερα στοιχεία να μετρήσουμε, περισσότερους σταθμούς στο έδαφος, περισσότερους δορυφόρους. Πολλά όργανα πάνω στους δορυφόρους μας δίνουν μετρήσεις. Συστήματα που μετράνε τους κεραυνούς, άρα βλέπουμε τα πιο έντονα φαινόμενα. Καλύτερα μοντέλα πρόγνωσης της βροχής, της θερμοκρασίας, του ανέμου. Αυτά πρέπει να τα αξιοποιήσουμε και να δουλέψουμε όλοι μαζί, συνεργασιακοί, επιστημονικοί και επιχειρησιακοί φορείς, ώστε να δημιουργήσουμε υπηρεσίες που μπορούν να βοηθήσουν και τις τοπικές αρχές και τις εθνικές αρχές, αλλά και τους πολίτες να είναι καλύτερα προετοιμασμένοι πριν και τι θα έχει επεξελίσσεται ένα καιρικό φαινόμενο. Η τεχνητή νοημοσύνη βοηθάει, τη χρησιμοποιείτε πλέον στη μετεωρολογία? Ναι, ξεκινήσαμε και την χρησιμοποιούμε. Δεν είναι πανάκια, δεν θα λύσει τα πάντα. Μας βοηθάει πολύ στην ανάλυση δεδομένων και στην αναγνώριση προτύπων. Δηλαδή, μπορεί να καταλάβεις με την νοημοσύνη πιο εύκολα κάτι που στο παρελθόν είχε δώσει ένα φαινόμενο, θα ξανασυμβεί και τώρα. Φυσικά, συνεχίζουμε να στηριζόμαστε στις κλασικές τρόπους που κάνουμε πρόγνωση καιρού. Μας βοηθάει με την τεχνητή νοημοσύνη, για παράδειγμα, να γίνουμε πιο λεπτομερείς στο χώρο και στο χρόνο. Και πιθανότατα, γιατί είμαστε ακόμα στην αρχή της τεχνητής νοημοσύνης, αυτό να βελτιωθεί ακόμα περισσότερο στα επόμενα χρόνια. Δεν πιστεύω ότι θα απομονώσουμε όλα τα άλλα και θα περάσουμε την τεχνητή νοημοσύνη. Η τεχνητή νοημοσύνη, για να δουλέψει σωστά, θέλει δεδομένα, θέλει γνώση, σε βοηθάει και σου υποστηρίζει τις αποφάσεις αυτές, αλλά πρέπει να συνεχίσουμε να έχουμε μια υβριδική λύση, όπως λέμε στη μετεωρολογία, και τις κλασικές μεθόδους και εφαρμόζει την τεχνητή νοημοσύνη. Σίγουρα όμως βοηθάει. Υπάρχει κάποιο project, κάποιο έργο που έχετε αναλάβει πρόσφατα που αξιοποιείτε πολύ αυτό το κομμάτι? Ναι, με αφορμή τον Ντάνιελ, έχουμε ένα project στη συνεργασία με την Περιφέρεια Θεσσαλίας, η οποία, θέλω να πω εδώ, είναι η μοναδική περιφέρεια αυτή τη στιγμή που δίνει στην Ελλάδα, που δίνει τόσο βάρος στο θέμα της πολιτικής προστασίας. Δεν είναι τυχαίο, νομίζω. Αλλά δεν είναι και τυχαίο ακριβώς. Αλλά και πάλι, γιατί το έχουμε δει και σε άλλες περιοχές, να έχει συμβεί διάφορα και μετά να. Το ξεχνάμε. Το ξεχνάμε ακριβώς. Για τον επόμενο. Λοιπόν, από εκεί να αξιοποιούν τεχνητή νοημοσύνη για να δούμε, για παράδειγμα, πώς συνδέονται οι βροχές σε ένα σημείο με τη στάθμη των ποταμών σε ένα άλλο σημείο. Αυτό δουλεύει ήδη. Είναι επιχειρησιακό. Το έχουμε παραδώσει στην περιφέρεια και δουλεύει. Όμως, ναι, ήδη υπάρχουν εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης που μας βοηθούν για συγκεκριμένο πρόβλημα για τις πλημμύρες στη Θεσσαλία. Και θα βελτιωθεί κι άλλο. Γιατί είπαμε και πριν, θέλουμε δεδομένα. Και επομένως θέλουμε όσο μαζεύουμε περισσότερα δεδομένα, τόσο καλύτερα εκπαιδεύουμε τους αλγορίθμους τεχνητής νοημοσύνης, ώστε να έχουμε και ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Αυτή η σχέση βροχής με στάθμη στα ποτάμια δεν θα μπορούσε όντως να λειτουργήσει τόσο καλά αν δεν υπήρχαν οι μεθοδολογίες τεχνητής νοημοσύνης.
Σε μία, νομίζω, η ομιλία σας, η συνέντευξή σας, που είχα ακούσει πρόσφατα, αναφέρατε κάτι σχετικό με τα χιόνια, ότι είναι ένας δείκτης που καμιά φορά τον αμελούμε, που μας δείχνει πώς επηρεάζεται το κλίμα ή τι περιμένουμε. Ναι. Κοιτάξτε, τα χιόνια είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι του υδρολογικού κύκλου. Το μαθαίναμε και από το γυμνάσιο αυτό. Και τα χιόνια τα χάνουμε, μειώνονται. Ενώ οι βροχές τα τελευταία 30 χρόνια έχουν μια έτσι σταθερή τάση, με καλές και κακές χρονιές. Πιο πολλές τις νιώθω εγώ, δεν ξέρω. Ναι, σε μερικές περιοχές μάλιστα είναι και πιο ισχυρές. Όμως δεν αρκεί μόνο η βροχή. Γιατί ειδικά όταν είναι πολύ ισχυρές, όπως λέτε, το νερό πέφτει απότομα, δημιουργεί καταστροφές και χάνεται. Φεύγει στη θάλασσα με την ενιακή απορροή από τα ποτάμια, τους χυμάρους, φεύγει στη θάλασσα, χάνεται, δεν μαζεύουμε όσο θα θέλαμε. Το χιόνι είναι ένας πολύ αποδοτικός τρόπος για να μαζέψεις νερό. Λιώνει αργά στο τέλος της άνοιξης, αρχή του καλοκαιριού και τροφοδοτεί τους υδροφόρους ορίζοντες πάρα πολύ έτσι, όμορφα, ήρεμα, όπως πρέπει τέλος πάντων. Λόγω της άφηξης της θερμοκρασίας το χιόνι μειώνεται. Δηλαδή βρέχει όσο σε μεγαλύτερα υψώματα και χιονίζει λιγότερο. Και αυτό το βλέπουμε γιατί έχουμε δορυφορικές αποτυπώσεις της χιονοκάλυψης στη χώρα μας τα τελευταία 30 χρόνια και βλέπουμε ειδικά την τελευταία δεκαετία που έχει μια ραγδαία μείωση του χιονιού. Και δεν πρέπει, σε αυτό μάλλον αναφέρεστε που είχα πει σε μια συνέντευξη, δεν πρέπει να το αγνοούμε όταν μιλάμε για το νερό, για τη λειψιδρία, για τη διαθεσιμότητα νερού στο Μόρνο ή οπουδήποτε αλλού στην Κρήτη, στα νησιά. Όχι, εντάξει, στα νησιά δεν χιονίζει. Αλλά σε πολλές περιοχές λοιπόν πρέπει να δούμε τι γίνεται και με το χιόνι. Και έχουμε δώσει πολύ μεγάλο βάρος αυτή τη στιγμή στο αστεροσκοπείο, στη μελέτη του χιονιού και της χιονοκάλυψης, να καταλάβουμε λίγο τους μηχανισμούς του χιονιού και τι συμβαίνει. Οι πρώτοι αριθμοί δείχνουν ότι έχουμε μια σαφέστατη μείωση της χιονοκάλυψης στη χώρα μας. Χρόνο με το χρόνο. Ναι, ειδικά την τελευταία δεκαετία. Okay. Αν πάμε πίσω στα πλημμυρικά φαινόμενα, πρώτη φορά νομίζω σε εθνικό επίπεδο σοκαριστήκαμε όλοι με τον Ντάνιελ, που ήταν το μεγαλύτερο συμβάν. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και στις πόλεις και στον αστικό ιστό, έχουμε πολύ συχνά πλημμυρικά φαινόμενα. Και λόγω απότομης βροχής προφανώς, αλλά και λόγω υποδομών. Σωστά. Που δεν μπορούν να διαχειριστούν τόσο όγκο νερού απότομα. Ναι. Οι αστικές περιοχές είναι πάρα πολύ ευάλωτες στις πλημμύρες. Πάρα πολύ ευάλωτες. Και μπορεί να έχει προβλήματα. Στην Αθήνα, για παράδειγμα, που υπάρχουν προβλήματα υποδομών, προφανώς, πολύ μεγάλα προβλήματα υποδομών. Πλημμυρίζουμε με μικρά ύψη βροχής. Εδώ διαβάζουμε και το βλέπουμε κι εμείς ξαφνικά πλημμύρα στο κέντρο της Αθήνας και κοιτάμε τα στοιχεία στους βροχομετρικούς σταθμούς και τα νούμερα που διαβάζουμε είναι μικρά. Ναι, αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα ειδικά στα αστικά κέντρα. Ο Κηφισός είναι ένα κεφάλαιο που συχνά πυκνά το συζητάμε. Παρ' όλα αυτά δεν βλέπουμε να γίνεται κάποιο έργο προς αυτή την κατεύθυνση. Αλλά είναι και αυτό κάτι που μας ανησυχεί, νομίζω, στον αστικό ιστό. Προφανώς μας ανησυχεί. Και θα πρέπει να δούμε τι έργα μπορούμε να κάνουμε και στην Αττική, γιατί ο σκοπός δεν είναι να αποφύγεις το χειρότερο. Ναι, μια κακοκαιρία τύπου Ντάνιελ δεν τη σταματάς με κανένα τεχνικό έργο. Αλλά τουλάχιστον να αποφύγουμε τα πολλά μικρότερα προβλήματα, τις διαβάσεις που γεμίζουν και τις ξέρεις είναι νερό κάθε φορά που βρέχει έστω και λίγο. Αυτά πρέπει να τα δούμε, να σταματήσουμε τουλάχιστον να έχουν προβλήματα από τις μικρότερες και τις μεσαίας έντασης βροχές. Να πάμε σε ακραίες καταστάσεις και αλλάζει η ιστορία. Είπαμε, δεν θέλουμε να το ζήσουμε. Ναι. Αλλά νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε αρκετή δουλειά ακόμα. Εντάξει, προφανώς δεν είναι θέμα μοναδικό, είναι θέμα μηχανικών, σε συνεργασία βέβαια και με εμάς, ώστε να δώσουμε τα στοιχεία τα οποία χρειάζονται και τις εκτιμήσεις για το μέλλον. Υπάρχει κάποια χώρα στον κόσμο που είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα του πόσο έχει διαχειριστεί τις υποδομές της σαν αστικό τοπίο ενδεχομένως για να μπορέσει να είναι πιο ανθεκτική σε τέτοιες αλλαγές? Έχετε κάποιο πρότυπο, ας πούμε, χώρες, κάποιο μοντέλο? Όσον αφορά τις υψηλές θερμοκρασίες, υπάρχουν κάποιες χώρες στον κόσμο που έχουν κάνει έτσι σημαντική δουλειά πάνω σε αυτό. Αν πάμε σε χώρα όμως και η πόλη που ταιριάζει στο δικό μας κλίμα είναι η Βαρκελόνη. Γιατί είναι μια μεσογειακή πόλη η οποία κάνει μια πολύ καλή δουλειά στο πώς θα αντιμετωπίσει και πώς θα μειώσει το πρόβλημα από τις υψηλές θερμοκρασίες που στις πόλεις επίσης είναι τεράστιο θέμα. Έχουν πολύ υψηλές θερμοκρασίες, το θυμάμαι κάθε χρόνο. Ναι. Φυσικά έχουν πολύ υψηλές θερμοκρασίες επίσης. Προσπαθούν λοιπόν με διάφορες λύσεις, μικρούς χώρους πρασίνου. Πρώτα-πρώτα η Βαρκελόνη έχει σίγουρα πολύ περισσότερο πράσινο από ό,τι έχει η Αθήνα από μόνη της. Εμείς δεν έχουμε εδώ. Άρα δουλεύουν και εκεί όμως δουλεύουν, γιατί μεγάλα πάρκα δεν μπορεί να φτιάξει εύκολα. Δουλεύουν με μικρότερα πάρκα, πιο μικρής διάσταση πάρκα, τα οποία με πολύ πράσινο, με πολύ σκίαση, φυσική σκίαση εννοώ, ώστε να περιορίσει τις επιπτώσεις των αυξημένων θερμοκρασιών. Γιατί αν ήδη λέμε ότι έχουμε συχνούς καύσωνες και του βλέπουμε όλο και συχνότερα,
πιθανόν αυτό να γίνει πλέον η νέα κανονικότητα μετά από 10-20 χρόνια. Πώς θα αντιπεξέλθει η πόλη μας σε κάτι τέτοιο, πώς θα αντιπεξέλθουν τα σπίτια 60-70 ετών χωρίς καμία μόνωση. Ποιος θα πληρώσει αυτή τη μόνωση, αν θέλει πάρα πολύ μεγάλα ποσά, και ειδικά στις περιοχές της Αθήνας, για παράδειγμα, που έχουν και τα προβλήματα, ζουν και άνθρωποι χαμηλότερες οικονομικές δυνατότητες. Με πολύ λιγότερους χώρους πρασίνου, με κτηριακό απόθεμα το οποίο είναι πάρα πολύ παγιωμένο, άρα δεν έχει ουσιαστικά καμία μόνωση, ή αν κάποτε μπήκε αυτή και εξαφανιστεί. Και μιλάμε για χιλιάδες τέτοια κτίρια. Πώς θα το κάνουμε αυτό, πρέπει να το δούμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα, γιατί το βλέπουμε ήδη, θα το δούμε πολύ πιο έντονα μπροστά μας. Υπάρχει ένα θέμα έτσι που είναι λίγο ένα αντιφορούμενο θέμα. Το έχουμε ακούσει για χώρες του εξωτερικού ότι μπορεί να χρησιμοποιείται κάποια τεχνολογία μεταβολής, τροποποίησης του καιρού. Υφίσταται κάτι τέτοιο? Το να δημιουργήσεις βροχή πολύ δύσκολο. Γίνονται προσπάθειες τροποποίησης του καιρού και κάνουμε και στην Ελλάδα, για παράδειγμα στη Βόρεια Ελλάδα, όπου προσπαθούμε να διαλύσουμε το χαλάζι. Είναι μια τεχνική που είναι γνωστό τουλάχιστον 30 χρόνια. Όταν αναπτύσσεται μια πολύ ισχυρή καταιγίδα που ξέρουμε ότι μπορεί να δώσει μεγάλο χαλάζι. Το ξέρουμε, μπορούμε να το γνωρίζουμε αυτό, ότι έρχεται χαλάζι. Από τη δυναμική της που έχει, είναι ξέρουμε ότι τα χαρακτηριστικά που παρουσιάζει η καταιγίδα αυτή τη στιγμή συνήθως συνοδεύεται και από χαλάζι μεγάλου μεγέθους. Το βλέπουμε και με τα μετεωρολογικά ραντάρ, βλέπουμε το χαλάζι. Αν επέμβεις με μικρά αεροπλάνα τα οποία είναι έτοιμα στο έδαφος και μπορούν να απογειωθούν και να σπείρουν, όπως λέμε, τα ανέφη μια ένωση, ιδιούχος άργυρο λέγεται, η οποία πέφτει μέσα στα σύννεφα και βοηθάει οι χαλαζόκοκοι από λίγοι και μεγάλοι να γίνουν πολύ και μικροί. Δηλαδή πέφτοντας ή να διαλυθούν ή να μην δημιουργήσουν προβλήματα. Αυτό γίνεται με αποτελέσματα που πιθανότατα είναι θετικά. Κάποιες προσπάθειες μεταφορής του καιρού, επομένως, κάνουμε. Αλλά προσέξτε, έχουμε ήδη μια καταιγίδα, προσπαθούμε λίγο να αλλάξουμε τα χαρακτηριστικά της. Ακριβώς. Δεν μπορούμε με έναν τρόπο να πούμε δεν βρέχει, έχουμε πάρα πολύ καλές καιρικές συνθήκες, ξαφνικά θα δημιουργήσουμε βροχή. Αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε. Σε ό,τι αφορά τώρα τη συνεργασία που το αναφέρατε κι εσείς νωρίτερα, μεταξύ κρατικών φορέων, επιστημονικών φορέων, ιδιωτικών επίσης φορέων, συνεργάζεστε πλέον και με το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας. Υπάρχει ένα μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ του Αστεροσκοπείου, αν δεν κάνω λάθος, και του Υπουργείου, σωστά? Σωστά. Πείτε μας λίγα πράγματα παραπάνω. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα μνημόνιο το οποίο περιγράφει ένα πλαίσιο συνεργασίας, απλά δεν έχουμε προχωρήσει ακόμα σε συγκεκριμένες συνεργασίες. Είμαι σε συζήτηση. Νομίζω ότι μπορούμε να το επιταχύνουμε λίγο αυτό όμως. Είναι αυτό που έλεγα και πριν. Πρέπει λίγο να δοθούμε περισσότερο επιστημονικοί και επιχειρησιακοί φορείς. Το δουλεύουμε και ελπίζω ότι ήδη η ύπαρξη ενός μνημονίου συνεργασίας αξιολογείται θετικά. Αλλά για να μην μένουμε μόνο στα μνημόνια, τα μνημόνια θέλουν και πράξεις. Πρέπει να προχωρήσουμε τώρα να κάνουμε και κάποια πρακτικά αποτελέσματα. Φυσικά, οι επιστήμονες συνεργαζόμαστε μεταξύ μας. Γιατί, για παράδειγμα, για τις υψηλές θερμοκρασίες στην Αθήνα και τις επιπτώσεις που έχουν οι υψηλές θερμοκρασίες στα κτίρια, έχουμε πολύ συνεργασία με το Τμήμα Φυσικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Για τις πλημμύρες στον Ντάνιελ που λέγαμε πριν, για πώς συνδέουμε τεχνητή νοημοσύνη, τις βροχές με τις στάθμες των ποταμών, συνεργαζόμαστε με ένα άλλο δημόσιο ερευνητικό κέντρο, το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών, το οποίο έχει ένα πολύ σημαντικό δίκτυο που μετράει τη στάθμη των ποταμών, δηλαδή μετράει πόσο ψηλά είναι η στάθμη σε όλα τα ποτάμια της Θεσσαλίας και σε άλλα ποτάμια εκτός Θεσσαλίας. Οι συνεργασίες είναι εκ των ουκάνευ με τους υπόλοιπους επιστημονικούς φορείς. Δεν μπορεί να προχωρήσει κανένας μόνος του. Πρέπει να έχουμε τέτοιες συνεργασίες. Και με τους ιδιωτικό τομέα συνεργαζόμαστε. Και με ασφαλιστικές εταιρείες και με εταιρείες οι οποίες διαχειρίζονται δρόμους, οι οποίοι έρχονται και μας λένε: θέλουμε τη βοήθειά σας. Έχουμε πλέον ένα πρόβλημα. Βλέπουμε ότι τα έντονα καιρικά φαινόμενα μας απασχολούν πλέον πιο συχνά από το μας απασχολούν στο παρελθόν. Μπορείτε να μας βοηθήσετε να κάνουμε εργαλεία που θα δώσουν καλύτερες πληροφορίες, να αντιληφθούμε που έχουμε το μεγαλύτερο κίνδυνο, να μπορέσουμε να προστατεύσουμε τους ανθρώπους που κινούνται, για παράδειγμα, στο δρόμο μας. Άρα πρέπει να τους δώσουμε μια ειδοποίηση για το πώς θα είναι οι καιρικές συνθήκες. Το κάνουμε αυτό. Δεν γίνεται στην Ελλάδα στο βαθμό που γίνεται στο εξωτερικό. Αλλά χαίρομαι ότι υπάρχουν εταιρείες που το κάνουν και δείχνουν ότι υπάρχει μια βούληση να μπουν σε αυτή τη διαδικασία, που το είναι πάρα πολύ θετικό. Αναφέρεται για τους δρόμους, είναι και το road της. Ακριβώς, στην Interamerican, όπως έχουμε και τη συνεργασία με το πρόγραμμα IANDAS, που μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Για τον κόσμο που δεν ξέρει, γιατί εμείς είμαστε πολύ μέσα σε αυτό, πώς θα το εξηγούσατε με απλά λόγια? Κοιτάξτε, το πρόγραμμα της ηθικών των δρόμων είναι απλό σχετικά να το εξηγήσουμε. Δίνεις μια πληροφόρηση με την υποστήριξη στην Interamerican, το τι περιμένουμε τις επόμενες μέρες, 2 με 3 ημέρες, κατά μήκος των οδικών αξιών της χώρας μας. Που περιμένουμε να έχουμε βροχή, που περιμένουμε να έχουμε χιονόνερο, που περιμένουμε να έχουμε χιόνι. Λεπτομεριακά, ο δρόμος βάφεται για τις επόμενες μέρες αναλόγως του φαινομένου που περιμένουμε. Όμως ξέρεις ότι θα ξεκινήσει και θα πας, για παράδειγμα, από την Αθήνα στην Αράχοβα τον Φεβρουάριο μήνα, ότι μπορεί να δεις βροχή χαμηλά, λίγο χιονόνι πιο ψηλά και χιόνι λίγο πιο ψηλά. Το βλέπεις. Αυτό είναι μια χρήσιμη πληροφορία. Ο IANDAS είναι ένα πρόγραμμα το οποίο βοηθάει μια ασφαλιστική εταιρεία
να καταλάβει πού είναι η μεγάλη της κίνδυνη από τα καιρικά γεγονότα. Ώστε να προετοιμαστεί καλύτερα, να οργανώσει καλύτερα το χαρτοφυλάκιό της, να ξέρει τι την περιμένει σε περίπτωση που έχει ένα έντονο πρόβλημα. Παλαιότερα οι ασφαλιστικές εταιρείες κοιτούσαν περισσότερο τους σεισμούς. Για τους λόγους που έχουμε πει που συζητάμε όλη αυτή την ώρα, καταλαβαίνουν ότι τα καιρικά φαινόμενα που γίνονται πιο έντονα και πιο συχνά πλέον μπαίνουν πολύ δυνατά και στο κομμάτι της ασφάλισης. Μόνο μια ασφαλιστική εταιρεία που θα κάνει σοβαρή δουλειά πρέπει να επενδύσει σε αυτό και πραγματικά είμαστε χαρούμενοι που η Inter-American, τουλάχιστον από ό,τι γνωρίζουμε, μοναδική στην Ελλάδα που το κάνει, πλέον αξιοποιεί αυτή την επιστημονική γνώση για να μπορέσει να αποκτήσει τη γνώση που θέλει για να μπορέσει να κάνει καλύτερα τη δουλειά της. Και στο τέλος της ημέρας να προσφέρει και καλύτερες υπηρεσίες στους πελάτες της. Σαφώς. Και σε ό,τι αφορά τα πλημμυρικά φαινόμενα, νομίζω το αναφέρατε και νωρίτερα. Ενώ έχουμε στο νόμο ότι δεν είναι τόσο συχνά ή ότι δεν μας αφορούν και πολύ, ειδικά αν είμαστε στην πόλη, γιατί μένουμε ψηλά, παρότι το αυτοκίνητό μας παρκαρισμένο στο δρόμο, έτσι δεν είναι στον τρίτο. Είναι αρκετά πιο επώδυνα και για τους ανθρώπους, αλλά έχουν και το μεγαλύτερο αντίκτυπο και τις μεγαλύτερες καταστροφές, νομίζω. Και στην ασφαλιστική αγορά, φαντάζομαι και εσείς το βλέπετε με τα δικά σας δεδομένα, οι μεγαλύτερες ζημιές προέρχονται από τις πλημμύρες. Τα πλημμυρικά φαινόμενα είναι τα πιο συχνά φαινόμενα τα οποία καταγράφουμε σαν έντονα καιρικά φαινόμενα, σχετιζόμενα με τον καιρό φαινόμενα. Περίπου το 60% των γεγονότων των οποίων μιλάμε και δημιουργούν καταστροφές στη χώρα μας είναι πλημμύρες. Και έχουμε τις αργές πλημμύρες, τις κλασικές πλημμύρες, που αφορούν για παράδειγμα περιοχές με ποτάμια, όπως η Θεσσαλία. Στον Ντάνιελ είχαμε δηλαδή κυρίως τέτοιες πλημμύρες, που σιγά σιγά μέσα σε λίγες ώρες ή αρκετές ώρες φουσκώνει ένα ποτάμι, βγαίνει έξω από την γη του και πλημμυρίζει πολύ μεγάλες περιοχές. Έχουμε τις ξαφνικές ή ευνίδιες πλημμύρες που τις βλέπουμε μέσα στις πόλεις. Βρέχει πολύ έντονα για μία ώρα και δεν πήγε ένα μεγάλο θέμα. Όπως για παράδειγμα πριν από μερικούς μήνες στην Γλυφάδα, όπου έβρεχε σχετικά ομαλά για αρκετές ώρες και όταν εντάθηκαν τα φαινόμενα, μέσα σε μία μισή ώρα έριξε ένα τέτοιο ποσό βροχής που δημιούργησε τα προβλήματα τα οποία είδαμε. Φτάνει μία μισή ώρα για να βγουν οι Δήμοι σε κατάσταση έκτακτου ανάγκης πλέον. Προφανώς. Ναι. Το έχουμε δει προφανώς. αρκετές φορές. Στις πόλεις το βλέπουμε πάρα πολύ. Γι' αυτό λέγονται και ευνίδιες πλημμύρες και αυτό δεν συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες στο εξωτερικό, σε άλλες πόλεις κυρίως στο εξωτερικό, όπου το βλέπεις μια πολύ γρήγορη αντίδραση. Γι' αυτό και λέγονται και ευνίδιες πλημμύρες. Προβλέπονται, μπορούμε να τις ξέρουμε νωρίτερα. Σε μεγάλο βαθμό ναι, όχι όμως πάντα, γιατί μιλάμε για τοπικά φαινόμενα, οι πιο ισχυρές καταιγίδες, που έχουν και την πιο δύσκολη προγνωσιμότητα. Επομένως, ναι, μπορείς να πεις ότι θα έχω έντονα φαινόμενα, ίσως δεν μπορείς να προβλέψεις πολύ εύκολα την ακριβή τους ένταση, αλλά απ' την άλλη μπορεί να το παρακολουθήσεις. Όταν θα έχουμε πλέον, και πιστεύω κάποια στιγμή θα έχουμε μετεωρολογικά ραντάρ που παρακολουθούν τις καταιγίδες, μπορεί να δώσεις έστω και μία μισή, 2 ώρες πριν μια ειδοποίηση ότι ξέρετε, μια πολύ έντονη καταιγίδα δημιουργείται, η οποία μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Αλλά αυτό δεν είναι τόσο απλό, το λέμε. Θέλει μια καλή γνώση του αντικειμένου, πρέπει να έχεις τα μετεωρολογικά όργανα να το κάνεις, τα μετεωρολογικά ραντάρ και να έχεις κάνει μια ολόκληρη διαδικασία όπου αυτή την ειδοποίηση πολύ γρήγορα πρέπει να τη μετουσιώσει σε ένα μήνυμα που θα πάει στους πολίτες και στις αρχές. Αυτό πρέπει να το κάνουμε όλοι μαζί και είναι η κουβέντα που κάναμε και πριν. Πρέπει να τα δούμε όλα αυτά, επιχειρησιακοί και επιστημονικοί φορείς, πώς μπορούμε να το πετύχουμε, ώστε να δώσουμε τελικά το μήνυμα. Γιατί στο τέλος της ημέρας ένα μήνυμα θα φτάσει στους ανθρώπους. Ένα μήνυμα προς το 112. 112 ακριβώς. Το 112 έχει χρησιμοποιηθεί, η αλήθεια είναι, αρκετά τα τελευταία χρόνια και βλέπουμε και εμείς και από κουβέντες που κάνουμε και στον δρόμο και με κόσμο ότι πολλές φορές πλέον, αν τους ρωτήσεις π.χ. ποιος είναι ο αριθμός της πυροσβεστικής, μπορεί να μην θυμούνται, αλλά ξέρουν το 112. Έχει γράψει νομίζω στη συνείδηση του κόσμου και κάποιοι το χρησιμοποιούν και αρκετά. Πολλές φορές, ωστόσο, επειδή είναι τόσο ευρεία η κλίμακα με την οποία στέλνεται αυτό το μήνυμα, φτάνει και σε παραλήπτες που ενδεχομένως δεν τους αφορά τόσο πολύ το φαινόμενο που είναι να εξελίξει. Οπότε εκεί πολλές φορές λέμε, τώρα εντάξει, δεν θα ισχύει πάλι για μένα, δεν θα το πάρω σοβαρά. Ναι, αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα και είναι σωστό. Αυτό οφείλεται και στις μερικές φορές τα μηνύματα, επειδή δεν μπορούμε να είμαστε τόσο σαφείς στην πρόγνωση. Λέμε, στείλτε το σε ολόκληρη μια μεγάλη περιοχή. Όπως επίσης και ένα τεχνικό θέμα είναι αυτό βέβαια, ότι οι κυψέλες της κινητής τηλεφωνίας στέλνουν το μήνυμα και αρκετά μακριά από το σημείο που βρίσκονται. Στην τελευταία περίπτωση που ήταν, νομίζω, εγώ θυμάμαι, μένω στην Πεντέλη και έλαβα μήνυμα για καταστάσεις στη Βιωτία. Δεν θα έπρεπε. Αρκετά μακριά, θα έλεγε. Αρκετά μακριά. Αυτό είναι ένα θέμα. Πρέπει να το δούμε αυτό. Πρέπει να δούμε το 112 μπορεί να το κάνουμε πιο στοχευμένο, αλλά πρέπει να έχουμε και εργαλεία για να το κάνουμε στοχευμένο. Να πούμε ότι, ξέρετε, προσοχή τις επόμενες ώρες σε αυτές τις συνοικίες της Αθήνας, ακόμα και αν αναφερθούν ονομαστικά, ακόμα και αν το πάρει κάποιος με μακριά από τις συνοικίες, θα καταλάβει ότι δεν τον αφορά. Σωστά. Ότι κινείται μια καταιγίδα
προς τα εκεί. Αλλά αυτό θέλει δουλειά. Σε ό,τι αφορά λίγο το κομμάτι των πυρκαγιών, που καμιά φορά πυροδοτείται και από την ξηρασία, όχι μόνο βέβαια, αλλά πολύ συχνά και από αυτό. Υπάρχει, ας πούμε, και ο χάρτης πολιτικής προστασίας που μας δείχνει το δίκτυο επικινδυνότητας. Δεν ξέρω βέβαια πόσοι αυτή τη στιγμή είναι εξοικειωμένοι με το χάρτη, πόσοι ακριβώς γνωρίζουμε τι σημαίνει όταν ο δείκτης είναι στο 2, στο 3, στο 5. Ποια είναι η γνώμη σας γι' αυτό, πώς θα μπορούσαμε λίγο να βοηθήσουμε τον κόσμο να καταλάβει τον αντίκτυπο που μπορεί να έχει η συνθήκη που επικρατεί σε μια περιοχή για να προσέξει τη δραστηριότητά του? Κοιτάξτε, θα πρέπει τους εκπαιδεύσουμε όσο μπορούμε να τους ενημερώσουμε. Το 4 ή το 5, για παράδειγμα, σημαίνει συνθήκες που πρέπει να μην έχουμε οποιαδήποτε επαφή με τη φωτιά, να οποιαδήποτε σχέση με τη φωτιά. Απαγορεύεται βέβαια, ξέρετε, δεν μπορούμε να κάνουμε θέρμες εργασίες, δεν μπορούμε να πούμε φωτιά σε εξωτερικούς χώρους, αλλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί ότι εκείνη η μέρα κάτι μπορεί να συμβεί. Κυρίως όμως αυτό απευθύνεται και στους αρχές, να είναι ενημερωμένοι οι δήμοι, οι περιφέρειες για την κατάσταση του κινδύνου. Εδώ θέλω να πω ότι βέβαια ο χάρτης, κατά τη γνώμη μου, ο χάρτης αυτός της επικινδυνότητας θα πρέπει λίγο να επικαιροποιηθεί και να γίνει λίγο πιο μοντέρνος. Αυτή τη στιγμή είναι σε επίπεδο δασαρχείου ή νομού, που για μένα πριν από 20 χρόνια ήταν μάλλον αρκετό. Τώρα έχουμε την πληροφορία να τον κάνουμε πιο λεπτομεριακό και πρέπει να γίνει πιο λεπτομεριακός. Για να είναι καλύτερα προετοιμασμένες οι αρχές και να ξέρουν πού περιμένουν το μεγαλύτερο πρόβλημα. Οι δασικές πυρκαγιές πηγαίνουν με την ξηρασία μαζί και τις υψηλές θερμοκρασίες και με τον άνεμο. Όχι όμως πάντα απαραίτητα με τον άνεμο. Αυτό που μάθαμε τους καύσονες των τελευταίων χρόνων, όπως η μεγάλη φωτιά στη Βαριμπόπη το 2021, νομίζω, είναι ότι μπορείς να έχεις πολύ μεγάλες και ανεξέλεγκτες δασικές πυρκαγιές ακόμα και χωρίς άνεμο. Αν έχεις για πολλές ημέρες πολύ υψηλές θερμοκρασίες και πολύ έντονη ξηρασία, που πάνε μαζί, ξεραίνεται σε τρομερό βαθμό η καύσιμη ύλη στα δάση και επομένως γίνεται πάρα πολύ έφλεκτα. Ακόμα λοιπόν και χωρίς άνεμο μπορεί να έχεις ανεξέλεγκτη πυρκαγιά. Όταν έχεις αυτές τις συνθήκες και τον άνεμο, τα πράγματα γίνονται ακόμα χειρότερα, όπως για παράδειγμα το 24 στη μεγάλη φωτιά που είχαμε στην Πεντέλη και πέφτασε και μέχρι τα γραφεία του αστροσκοπείου. Ναι. Έξω από τα παράθυρά μας δηλαδή. Δεν ήμασταν εκεί βέβαια, αλλά, γιατί είχαμε απομακρυνθεί. Αλλά θα σας πω, ήταν μια κατάσταση έτσι, που δείχνει πόσο ευαίσθητη είναι η κατάσταση. Το θυμάμαι αυτό και στο αστροσκοπείο την προηγούμενη μέρα να βλέπουμε τη φωτιά στο πίσω μεριά της Πεντέλης προς τον Μαραθώνα. Δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ ότι σε 18 ώρες θα ήταν έξω από το γραφείο μου. Ακόμα και εσείς που έχετε και τις γνώσεις που έχετε και την εμπειρία ναι, που έχετε. Ναι. Πόσο μάλλον εμείς απλοί πολίτες. Και αυτό ήταν επίσης αυτή η φωτιά που λέμε ο Ντάνιελ χτύπησε ένα μεγάλο καμπανάκι. Και η φωτιά της Πεντέλης ήταν ένα καμπανάκι. Να βλέπει στην κάτω μια δασική πυρκαγιά μπορεί να φτάσει μέχρι το Χαλάνδρι. Ουσιαστικά. Ναι, αυτό ήταν νομίζω σοκαριστικό γιατί Είναι κανείς δεν το περίμενε. Ακριβώς. Εσείς σαν αστεροσκοπείο είστε σε επαφή και με την πυροσβεστική γενικότερα κατά την περίοδο της ναι, έχουμε συνεργασία. Έχουμε συνεργασία. Πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να έχουμε πιο στενή όμως συνεργασία. Και αυτή είναι αυτό που θέλουμε κι εμείς και αυτό που συζητάμε, όπως είπαμε, και μέσω του Μνημονίου Συνεργασίας με το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας, στο οποίο ανήκει η πυροσβεστική, να μπορέσουμε να κάνουμε έτσι λίγο πιο στενή αυτή τη σχέση και να δώσουμε αυτό που μπορούμε να δώσουμε, τις υπηρεσίες που μπορούμε να δώσουμε, τις μετρήσεις που μπορούμε να δώσουμε, ώστε να γίνει καλύτερα η δουλειά των ανθρώπων αυτών που επιχειρούν στο πεδίο. Πάμε έτσι να ρίξουμε μία ματιά στο μέλλον, να το φανταστούμε κάπως. Σε ένα πολύ καλό και αισιόδοξο σενάριο, αν ξαναβρισκόμασταν εδώ σε 5-10 χρόνια, τι θα θέλατε να έχει αλλάξει για να δούμε μια Ελλάδα πιο ανθεκτική στην κλιματική αλλαγή? Κοιτάξτε, θα ήθελα καταρχάς να έχουμε σταματήσει αυτή την αύξηση της θερμοκρασίας του 1,5-2 βαθμού που έχουμε στη χώρα μας. Να βάλουμε ένα φρένο σε αυτό. Δεν είναι εύκολο, γιατί γενικά στον κόσμο ολόκληρο, να σταματήσουμε με ένα μαγικό τρόπο να σταματήσουμε τις εκπομπές των θερμοκηπικών αερίων του διοξειδίου του άνθρακα που προκαλεί το πρόβλημα, θα έπαιρνε δεκαετίες στην ατμόσφαιρα αυτό για να επανέλθει φυσιολογικά. Τώρα θα συνέχισε να ανεβαίνει η θερμοκρασία. Θα φρέναρε όμως αυτή η άνοδος της θερμοκρασίας. Θα ήθελα όμως επίσης να δω πράγματα που συζητήσαμε ήδη. Δηλαδή, μια πιο στενή συνεργασία των επιστημόνων με τους επιχειρησιακούς φορείς, να έχω μια πιο αποτελεσματική πολιτική προστασία. Θα ήθελα να δω κάποια έργα στις πόλεις, σε μεγάλες πόλεις, μικρής εμβέλειας όμως, μπορούν να προσπαθούν να μετριάσουν το πρόβλημα των υψηλών θερμοκρασιών. Κάποια έργα να μπορούν να περιορίσουν τις επιπτώσεις των πλημμυρών, τουλάχιστον από τις μικρές και μεσαίες βροχές. Γιατί οι ακραίες δεν θα μπορέσουμε ποτέ να τις σταματήσουμε. Να το δούμε, αν συγκρίνουμε με τα 10 χρόνια πριν, ναι, είμαστε σε κάποιο καλύτερο βαθμό όσον αφορά και την πολιτική προστασία και την επαφή των επιστημόνων. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να πάμε πιο γρήγορα. Σε πολλά κομμάτια που έχουν να κάνουν με την κλιματική αλλαγή και με την πολιτική προστασία που εξαρτάται από την κλιματική αλλαγή, δυστυχώς πάμε πιο αργά από την πραγματικότητα. Τρέχουμε πίσω από την κλιματική αλλαγή, τρέχουμε πίσω από τα ακραία καιρικά γεγονότα και αυτό πρέπει να επιταχύνουμε λίγο το ρυθμό μας. Αν έπρεπε κάποιος που μας ακούει, που έχει ακούσει αυτή την κουβέντα, να συγκρατήσει ένα πράγμα,
τι θα ήτανε? Ότι η κλιματική αλλαγή είναι εδώ, δεν αποτελεί ένα πρόβλημα των μελλοντικών γενναίων και το δείχνει όχι μόνο με τη θερμοκρασία που είναι το πρώτο που κοιτάμε, αλλά και κυρίως με τα έντονα καιρικά φαινόμενα συχνότερα και εντονότερα. Επομένως, είναι ένα πρόβλημα των σύγχρονων κοινωνιών, το οποίο πιθανότατα θα γίνει, σχεδόν σίγουρο μάλλον θα έλεγα, θα γίνει πιο δύσκολα τα επόμενα χρόνια και να δράσουμε άμεσα για να το σταματήσουμε. Σε ό,τι αφορά λοιπόν την καινοτομία, επειδή καμιά φορά νιώθουμε ότι δεν γίνονται πολλά πράγματα στη χώρα μας ή ότι στο εξωτερικό γίνονται περισσότερα, που απλά μπορεί να προκύπτει από άγνοια και όχι ότι έτσι είναι η κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, βάσει της εμπειρίας σας, έχετε δει κάτι έτσι που είναι ωραίο να μοιραστείτε από άλλες χώρες του εξωτερικού σε επίπεδο μηχανισμού πρόληψης ή αντίδρασης ή κάποιο επιχειρησιακό, να το πω έτσι, μηχανισμό? Κοιτάξτε, σε κάποιες, για να ευλογήσουμε λίγο και τη χώρα μας, δεν είναι όλα κακά, σε θέματα που διαβάζουν δασικές πυρκαγιές, νομίζω ότι η Ελλάδα έχει επιστήμονες οι οποίοι είναι πρωτοπορούν παγκοσμίως. Γιατί έχουμε και το πρόβλημα, έτσι, από τις χώρες που έχουμε ένα σημαντικό πρόβλημα. Μάλιστα, σε κάποιες περιπτώσεις δίνουμε και εμείς τεχνογνωσίες σε αυτούς τους ανθρώπους να αφορά το επιστημονικό κομμάτι. Δηλαδή, πώς αντιμετωπίζουμε τις δασικές πυρκαγιές, πώς προβλέπουμε καλύτερα την εξάπλωση των δασικών πυρκαγιών, πώς αντιλαμβανόμαστε καλύτερα τη δυναμική μιας δασικής πυρκαγιάς, πώς αλληλεπιδρά με τον καιρό, με το περιβάλλον της. Διδάσκουμε δηλαδή και εμείς. Προφανώς μαθαίνουμε. Είπαμε, όλοι μαθαίνουμε από τους άλλους. Αλλά στις δασικές πυρκαγιές, νομίζω είμαστε αρκετά μπροστά. Το θέμα των πλημμυρών, όχι, εκεί έχουμε δρόμο μπροστά μας ακόμα. Και το κοιτάμε με εργαλεία σε συνεργασία με άλλες χώρες. Υπάρχουν χώρες που είναι πολύ καλές σε αυτό το κομμάτι, όπως στην Ολλανδία, στη Γαλλία, που έχουν προχωρημένα συστήματα πρόγνωσης καιρού, πρόγνωσης υδρολογικής πρόγνωσης και μαθαίνουμε από αυτούς. Συνεργαζόμαστε μαζί τους, βλέπουμε τις δημοσιεύσεις τους, βλέπουμε τα εργαλεία τα οποία κάνουν και σε ένα σημείο το αντιγράφουμε, το λέμε την καλή έννοια. Ναι, σαφώς. Έτσι, ότι εφαρμόζουμε μια καλή πρακτική και σε εμάς. Και νομίζω ότι εμείς ένα στερεοσκοπείο, και δεν θέλω να το πω γιατί προφανώς μεροληπτό, γιατί είμαι στο στερεοσκοπείο, νομίζω ότι έχουμε μια καλή δουλειά στο να φέρουμε αυτές τις καλές πρακτικές που βλέπουμε έξω και στην χώρα μας. Υπάρχει κάτι που είναι στη διάθεσή μας τώρα που δεν υπήρχε πριν 10 ή 20 χρόνια και έχει κάνει μεγάλη διαφορά στον τρόπο που προβλέπουμε αυτά τα γεγονότα? Είμαστε σε καλύτερη κατάσταση. Έχουμε, για παράδειγμα, περισσότερες δορυφορικές μετρήσεις. Μας επιτρέπουν να βλέπουμε τους κεραυνούς, τα σύννεφα με πολύ μεγαλύτερη χωρική λεπτομέρεια σχετικά με 20 χρόνια πριν. Έχουμε περισσότερους μετεωρολογικούς σταθμούς, πολύ περισσότερους, ώστε να καταγράφουμε την πραγματική κατάσταση κατά τη διάρκεια ενός έντονου καιρικού γεγονότος. Καλύτερα μετεωρολογικά μοντέλα, παρόλο που αυτά πάντα εξελίσσονται και εξελίσσονται με έναν αργό αλλά σταθερό ρυθμό όλα αυτά τα χρόνια. Και επίσης η τεχνητή νοημοσύνη την τελευταία διετία-τριετία που μας βοηθάει στο να κάνουμε μια καλύτερη εκπαίδευση των αλγορίθμων και να μάθουμε κάποιες διεργασίες πολύ πιο γρήγορα από ό,τι το κάναμε στο παρελθόν. Να κάνουμε κάποιες δουλειές πιο γρήγορα. Είμαστε σίγουρα σε πολύ καλύτερη κατάσταση από 5, 10 ή 15 χρόνια. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσασταν εδώ σήμερα και για το χρόνο που αφιερώσατε. Νομίζω όλοι μάθαμε πάρα πολλά. Έτσι, λίγο σοφότεροι θα βγούμε σήμερα και ίσως και λίγο πιο ήρεμοι. Γιατί ακούμε πολλές φορές πράγματα ή βλέπουμε και από τα social media και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και κάπως και εμείς μπορούμε να πανικοβαλόμαστε. Βλέπε Ελνίνιο. Αλλά είναι διαχειρίσιμα κάποια πράγματα. Ναι, νομίζω. είναι διαχειρίσιμα. Προσοχή θέλει, ψυχραιμία. Εμείς σαν επιστήμονες προσπαθούμε να δώσουμε τις απαντήσεις και να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Πολύ.